Δημήτρη, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Πού σε βρίσκουμε? Βρίσκεται καθοδόν για την μεγάλη νοπαραγωγική περιοχή της Νεμαία. Ωραία. Για τα κόκκινα σταφύλια και κρασιά. Εντάξει, το αγιοργίτικο. Λέγε με αγιοργίτικο. Αυτή είναι η ποικιλία που ευνοείται και ευδοκιμεί στην Νεμαία. Πώς πάει για τα αμπέλια της Μεντιτέρα ενοποιητικής ο τρίγος? Ξεκίνησε, αναφέρομαι και στην Κρήτη και όπου αλλού. Εμείς φέτος είχαμε μια εξαιρετική χρονιά. Ξεκινήσαμε καταρχάς πάρα πολύ νωρίς σε σχέση με κάποια άλλη χρονιά. Δηλαδή 5 Αυγούστου βάλαμε πρώτα τις μηχανές και παραλάβαμε τα πρώτα σταφύλια από τα αμπέλια μας ποικιλία Sauvignon Blanc. Άρα κάναμε ρεκόρ που ξεκινήσαμε τόσο νωρίς. Ο τρίγος πάει καλά. Θα διαρκέσει ακόμα στην Κρήτη τουλάχιστον ένα 15ήμερο. Θα έχουμε δηλαδή ένα σχεδόν 2 μήνες τρίγο, κάτι που θα έχουμε ολοκληρώσει. Με κάποια σταφύλια από πλευράς ποιότητας και στοιχείων. Ναι, ήταν τόσο καλή χρονιά φέτος που άκουσα από πολλούς παραγωγούς ότι αραίωσαν τα κλίματά τους εκεί γύρω στον Ιούνιο, τέλη Ιουνίου, αρχές Ιουλίου. Υπήρξε το γνωστό αραίωμα, δηλαδή και στα φύλλα κόψανε γιατί δεν μπορούσαν να τα δέσει όλα το κλίμα και να τα οριμάσει με τα γράδα που θέλανε, και φύλλα αφαιρέσανε ούτως ώστε να είναι πιο εύκολο να τα βλέπει καλά ο ήλιος, γιατί δεν υπήρχε βροχή. Όπως πάντα σε βλέπω πλήρως ενημερωμένο και κατατοπισμένο σε βαθμό πολύ υψηλό για το δεδομένο του κρασιού. Οπότε το μόνο που έχω να συμπληρώσω εγώ είναι ότι να επιβεβαιώσω ότι έτσι έχει γίνει. Δηλαδή ότι επειδή η χρονιά ήταν καλή και παραγωγική, εκεί που επιθυμείς πολύ καλή ποιότητα, κάναμε πράσινο τριγητό, κάναμε αραίωμα. Οπότε τα υπόλοιπα σταφύλια να μπορέσουν να βγάλουν την ποιότητα και τα στοιχεία που χρειάζονται. Ο τρίγος ήταν λίγο πρώιμος, δηλαδή ξεκινήσαμε λίγο νωρίτερα από άλλες χρονιές. Πάμε καλά και ποσοτικά και ποιοτικά. Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας και στην Κρήτη και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Με δεδομένο ότι οι άλλες συνοπαραγωγικές περιοχές της Ελλάδας εκτός της Κρήτης τώρα βάζουν μπρος. Η Νεμαία ξεκινάει την Τετάρτη, η Βιωτία ξεκίνησε το Σαββατοκύριακο, η Πάτρα θα αργήσει, αλλά κανένα μια μέρες ακόμα. Και εξαρτάται από τις ποικιλίες πάντα, Δημήτρη. Αναφέρεσαι, φαντάζομαι, περισσότερο στο κόκκινο κρασί τώρα, στα κόκκινα σταφύλια, έτσι δηλαδή. Όχι, η Πάτρα έχει ροδίτη. Ο ροδίτης της Πάτρας είναι πάντα πολύ όψιμος. Ξεκινάει μετά τις 15 Σεπτεμβρίου και βλέπει 20. Ναι. Η Νεμαία είναι μόνο κόκκινα. Η Βιωτία είναι κυρίως λευκά σταφύλια. Ήταν το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε τώρα, δηλαδή προχθές. Υπάρχει καλή παραγωγή. Αυτό είναι καλό γιατί τα τελευταία 2-3 χρόνια τα σταφύλια ήταν λίγα και τα ενωτία ξεμείνανε από κρασί. Οπότε είναι καλό να γεμίσουν, να πάρουν τα σταφύλια και να κάνουν κρασιά για να μπορούν να βγάλουν τη χρονιά. Άρα τα δεδομένα τρέχουν με πολύ καλό ρυθμό και καλή ποιότητα. Και από εδώ και πέρα η διαδικασία ποια θα είναι για τη Μεντιτέρα ενοποιητική? Από τη στιγμή που θα γίνει ο τρίγος, τα σταφύλια θα πάνε στις ειδικές εγκαταστάσεις, όπου με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, και αυτό παίζει πολύ μεγάλη σημασία στην τελική ποιότητα του κρασιού φυσικά, θα πάρουμε το μουστό. Θα μπει στα βαρέλια, θα ησυχάσει για κάποιο χρονικό διάστημα και εν συνεχεία στα μπουκάλια. Μπορεί να μας δώσεις να γίνεις πιο σαφής για αυτά τα στάδια? Βεβαίως. Τα σταφύλια κόβονται και έρχονται στο ενωτείο το πολύ στην Κρήτη, το πολύ μέσα σε 1-2 ώρα από τη στιγμή που θα κοπούν. Δηλαδή, ένας παραγωγός, ένας αμπελουργός έχει 10 στρέμματα, θα φτιάξει 10 τόνους σταφύλια, ξεκινάει το πρωί 6 ώρα να κόβει και στη συνέχεια κάθε φορά που γεμίζει το αγροτικό του με κλούβες, και το πολύ να έχουν 18 κιλά σταφύλια μέσα, για να μην υπάρχει μεγάλο βάρος και τα σταφύλια πιέζονται, αρχίζει να φέρνει τα σταφύλια στο εινοποιείο. Τα σταφύλια με το που έρχονται μπαίνουν στο εινοποιείο, ακολουθεί η διαδικασία τα πουμποστρίχωσης και της έκρηξης για να μπορέσουν να φύγουν τα κοτσίνια και η ρόγα που θα μείνει λίγο να σπάσει για να μπορέσει να βγει ο χυμός από μέσα. Και αν είναι λευκά, πηγαίνω στο πιεστήριο για να πιεστούν για να πάρουμε το μούστο. Αν είναι κόκκινα, όπως είναι, ο σταφυλοπολιτός μπαίνει μέσα σε κάποια δεξαμενή ανοξίδωτη που λέγεται εινοποιητή, χωρητικότητας από 10 έως 20.000-25.000 κιλά, μένουν να γίνει η διαδικασία της δίμωσης και της κύλης. Που κυλίζονται οι χρωματικές και οι φαινολικές ενώσεις από το πλοιό που βρίσκονται στο μούστο μέσα, το σάρκωμα, για να γίνει η μεταφορά αυτών των στοιχείων και να μπορέσει να παραχθεί το κρασί. Ωραία. Άρα μιλάμε για εγκαταστάσεις που έχουν ανοξίδωτες δεξαμενές, ναι. Όλα είναι ανοξίδωτα.
Με ειδικές μεμβράνες μέσα γίνεται. Υποελεγχόμενες θερμοκρασίες, οι οποίες είναι μεταξύ 14-13 για τα λευκά μέχρι 22-23 για τα κόκκινα. Άρα όλα είναι υποκαθιστές ψήξης για να μπορείς να ελέγξεις την ιδιαίτερα εξωτερική ζύμωση και να μπορείς τις θερμοκρασίες να συγκυρίσεις εκεί που επιθυμείς, να πάρεις τα στοιχεία που επιδιώκεις. Οι δημόσεις διαρκούν από 7 έως 12 ημέρες. Κάπου εκεί, ανάλογα με την ποικιλία και τον τρόπο που κάνει την πρωτεϊνοποίηση. Ωραία. Δημήτρη, στη συνέχεια πάμε στα βαρέλια. Αν πρόκειται για κρασιά παλαίωση, πάμε στα βαρέλια. Αν πρόκειται για κρασιά που δεν παλαιώνουν στο βαρέλια ξύλινα, θα μείνουμε στις δεξαμενές, γίνει η ζύμωση και μετά να μπουν στα μπουκάλια κατευθείαν. Όχι κατευθείαν, θα γίνει 40 μέρες, ας πούμε, περίπου η ζύμωση, έτσι. Είναι μια διαδικασία μετά τη ζύμωση, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική, που λέγεται περίοδος ορίμανσης. Τα κρασιά πρέπει να οριμάσουν. Για να οριμάσουν τα κρασιά πρέπει να μείνουν πάνω στις τελευταίες συνολάστες για ένα διάστημα από 1 έως και 4 μήνες για ορισμένα κρασιά, όπου κατά τη διάρκεια της παραμονής του κρασιού στις συνολάστες υπάρχει μια διαδικασία ανάδευσης, γιατί οι συνολάστες λόγω βάρους πέφτουν στο βάθος, στο ισανίδημα, και πρέπει να τις ανακατεύουμε για να μας δώσουν αυτές οι συνολάστες στο κρασί μας στοιχεία αρωματικά, στοιχεία λιπαρότητας, στοιχεία γευστικά, πολλά στοιχεία που θα βοηθήσουν το κρασί μας να γίνει ακόμα καλύτερο. Και κυρίως να οριμάσει. Το κρασί πρέπει να οριμάσει. Και να οριμάσει χρειάζεται χρόνος. Είτε στα βαρέλια, είτε στις δεξαμενές, η ορίμανση είναι απαραίτητη. Ωραία. Και μετά την ορίμανση αυτή, το κρασί θα διαβγαστεί, θα φιλτραριστεί και θα μπει στα μπουκάλια. Αναλόγως την περίοδο, την ποικιλία και το είδο. Τα παλαιωμένα τώρα σε βαρέλι, αυτά τα οποία οριμάζουν σε βαρέλι, όπως η Μιράμπελος, αν δεν κάνω λάθος, θα περάσει 1 και 2 χρόνια μέχρι να τα βάλετε σε μπουκάλι. Πολύ σωστά. Η Μιράμπελος, 2 ποικιλίες, το κεφάλι μαντιλάρι, μετά την ενοποίηση της εξαμενίας θα μπει στα βαρέλια και θα μείνει για ένα διάστημα από 1 χρόνο έως 1,5 χρόνο. Αυτά τα βαρέλια είναι καινούρια, Δημήτρη. Τα αλλάζετε κάθε 2-3 χρόνια, είναι καινούρια. Και μια τόσο καλή χρονιά όσο η φετινή, ίσως μπαίνει κάποιος στον πειρασμό να αλλάξει βαρέλια ούτως ή άλλως. Στη Μιράμπελος χρησιμοποιούμε 60% καινούργια βαρέλια. Όχι γιατί δεν μπορούμε να αλλάξουμε όλα τα βαρέλια, βεβαίως, αλλά γιατί αναλόγως στο κρασί που κάνεις, επιλέγεις αν τα βαρέλια θα είναι 100% καινούργια, γιατί θέλεις ένα στοιχείο ξύλου πιο έντονο, ή θα βάλεις βαρέλια και 2 ή 3 ετών που εξακολουθούν να είναι καινούργιοι, για να έχεις μια ισορροπία μεταξύ του φρούτου του κρασιού και του φρούτου και των στοιχείων που θα πάρεις από το βαρέλι. Στη Μιράμπελο συγκεκριμένα λοιπόν χρησιμοποιούμε και καινούργια και 2 ετών και 3 ετών, για να πετύχουμε αυτή την ισορροπία που επιθυμούμε. Φέτος πολύ σωστά προβλέπεις, επειδή είναι μια πολύ καλή χρονιά και μάλλον φαίνεται να είναι πολύ καλή για τα κόκκινα, θα το δούμε στην πορεία. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα μεγαλύτερο ποσοστό καινούργιου βαρελιού σε κάποιες από τις ποικιλίες που παλαιώνουν το βαρέλι. Λοιπόν, Δημήτρη, θα σε αφήσουμε να πας στην ΕΜΕΑ, θα σε αποδεσμεύσουμε, θα σε ευχαριστήσουμε για τα ωραία στοιχεία που μας έδωσες. Εγώ ευχαριστώ πάντα. Επιφυλάσσομαι για επόμενη επικοινωνία όταν με το καλό θα έχει τελειώσει ο τρίγος και θα έχει αρχίσει η διαδικασία της ζύμωσης. Έτσι, θα έχουμε πάρει το μούστο και θα έχει ξεκινήσει η διαδικασία της ζύμωσης, να δω τότε τι εικόνα θα έχεις. Θα μου αφήσετε μόνο 3 δευτερόλεπτα να σας πω ένα στοιχείο πολύ ενδιαφέρον για φέτος. Βεβαίως. Όπου στην ξερολιθιά είχαμε ένα εκπληκτικό φαινόμενο στο Σταφύλι, ποιοτικά καλό φαινόμενο, θετικό φαινόμενο, είναι ότι παραλαμβάναμε κατά όλη τη διάρκεια του τρίγου και ακόμα παραλαμβάνουμε σταφύλια, βιλάνα, από την οποία γίνεται η ξερολιθιά, από την περιοχή των πεζών, με μπομέ, που σημαίνει περιεκτικότητα σε ζάχαρα από 12,5 έως 13, αυτό που επιθυμούμε, και οξύτες που ξεπερνάνε τα 9 γραμμάρια στο λίτρο οξύτητα. Δηλαδή μια πάρα πολύ υψηλή οξύτητα, γεγονός που δείχνει ότι είναι μια πολύ καλή χρονιά για λευκά σταφύλια. Η ξερολιθιά, όπως πολύ ωραία τόνισε στο φινάλε, είναι το λευκό κρασί της μετερενοποιητικής, επιτραπέζιο, που συνοδεύει άριστα ψαρικά και θαλασσινά. Σε ευχαριστούμε.